Ήρθε η στιγμή που οι Έλληνες πολίτες θα αποφασίσουν για τους υποψήφιους που θα αντιπροσωπεύσουν την Ελλάδα στην Ευρώπη και το Ευρωκοινοβούλιο. Η στιγμή που θα πρέπει να στηρίξουμε εκείνους που θα αγωνιστούν για τις ελληνικές θέσεις στην Ευρώπη. Ανθρώπους νέους, αδιάφθορους, καθαρούς, ανιδιοτελείς, δυναμικούς. Ανθρώπους που θα έχουν το σθένος να προβάλλουν τα όχι και τα ναι των Ελλήνων πολιτών, τα όχι και τα ναι της πατρίδας μας. Ψήφος σημαίνει ευθύνη, συνείδηση, ιδεολογία, όραμα. Να πούμε ναι στην Ευρώπη, αλλά με τους όρους μας. Ναι σε μια Ευρώπη των λαών. Ναι σε μια Ευρώπη οραματιστών. Ναι σε μια Ευρώπη ισοτιμίας. Όχι κερδοσκόπων και τραπεζών. Γιατί οι ευρωπαϊκές εκλογές είναι εκλογές όπου οι λαοί αποφασίζουν για τους εκπροσώπους τους σε μια συμμαχία των ίσων. Όπως χτίστηκε η Ευρώπη και όπως μπήκε η Ελλάδα σε αυτή την οικογένεια μετά από το μεγάλο αγώνα του Κωνσταντίνου Καραμαλή και των οραματιστών της Ευρώπης. Λέμε όχι σε πολιτικές λιτότητας που εξοντώνουν οικονομικά τους πολίτες και οδηγούν τις χώρες του Νότου σε οικονομικά αδιέξοδα. Λέμε όχι σε διορισμένα εποπτικά όργανα όπως η Τρόικα. Αλλά στηρίζουμε τη λήψη αποφάσεων από το μοναδικό εκλεγμένο από τους λαούς σώμα, το Ευρωκοινοβούλιο. Λέμε ναι στην Ευρώπη των ίσων, ναι στην Ευρώπη των εθνών κρατών και λέμε όχι στην Ευρώπη της Ομοσπονδίας, όπου τα κράτη συνθλίβονται κάτω από μία μπότα που είναι η δύναμη των μεγάλων κρατών που επιθυμούν, προσδοκούν και πλέον ανακοινώνουν επίσημα ότι ο στόχος τους είναι η ομοσπονδιοποίηση της Ευρώπης και η κατάργηση των εθνών κρατών. Λέμε ναι στην αξιοπρέπεια και το σεβασμό των μεταναστών. Αλλά λέμε όχι στη μετατροπή της Ελλάδας σε αποθήκη ψυχών και κερκόπορτα ανεξέλεγκτης εισρωής παράνομων μεταναστών. Δεν μας έκανε κανείς τη χάρη να είμαστε στην Ευρώπη. Η Ευρώπη γεννήθηκε στην Ελλάδα και η Ευρώπη πληρώθηκε από την Ελλάδα ισότιμα για να συμμετέχει. Θέση των ανεξάρτητων Ελλήνων είναι να ανατρέψει με τη στήριξη των Ελλήνων πολιτών το σχέδιο του χρηματοπιστωτικού συστήματος για απαξίωση της ευρωπαϊκής οικονομίας και αρπαγή του πλούτου των ευρωπαϊκών λαών. Δεν είμαστε φιλοξενούμενοι. Είμαστε ιδιοκτήτες του τόπου μας. Διεκδικούμε τη θέση που μας αξίζει στην Ενωμένη Ευρώπη των εθνών κρατών. Στο περιβάλλον το ευρωπαϊκό έχουμε δύο μεγάλα κόμματα. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και το Σοσιαλιστικό Κόμμα, που ξεκάθαρα πλέον ανακοινώνουν ότι σε αυτές τις ευρωεκλογές θα ζητήσουν να εκλεγούν οι αντιπρόσωποι εκείνοι που θα προχωρήσουν στο μετασχηματισμό της Ευρώπης σε μια ομοσπονδία. Στην υποστολή των σημαίων, στην υποστολή των πολιτισμών, στην υποστολή της ιστορίας, στην ισοπεδοποίηση. Σε αυτήν την Ευρώπη λέμε όχι. Λέμε όχι στις πολιτικές υποτέλειας και τα αδιέξοδα συστήματα εξουσίας. Στηρίζουμε την εθνική στρατηγική ανάπτυξη για ένα αύριο χωρίς μνημόνιο. Υπάρχει ελπίδα. Και η ελπίδα είναι να σταματήσετε να εκβιάζετε τον ελληνικό λαό σε σχέση με τους δανειστές. Να ενωθούμε οι Έλληνες μαζί. Να πούμε ότι δεν πληρώνουμε το χρέος όταν δεν έχουμε και να δημιουργήσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις ανάπτυξης προκειμένου να ξαναέρθει το χαμόγελο και να μην παραδώσουμε τη χώρα στην κυρία Μέρκελ που θέλει να κάνει τη μεγάλη φιέστα για να δεσμεύσει τα δισέγγονά μας. Λέμε όχι στην κατάλυση του συντάγματος και τα σχέδια εξόντωσης της Ελλάδας. Πιστεύουμε στην αξιοπρέπεια, τη δημοκρατία, την ανεξαρτησία και οι αξίες μας είναι αδιαπραγμάτευτες. Τουλάχιστον η Ελλάδα αν καεί, να καεί για να υπάρξει μία συνοχή και μία πραγματικά ενωμένη Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Στήριξη σε αποδεδειγμένα λάθος συνταγή λέμε όχι, όπως είναι η σημερινή εφαρμοζόμενη οικονομική πολιτική που αποδεδειγμένα είναι λάθος. Και το λέω ρητά και κατηγορηματικά. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το Πασόκ. Συνεχίζουμε δηλαδή σε αυτήν εδώ την αίθουσα να παραβιάζουμε με εντολή της Τρόικας το Σύνταγμα της Ελλάδος,
τον καταστατικό χάρτη της χώρας, τη δημοκρατία. Συνεχίζουμε να νομοθετούμε με διαφορετικές πλειοψηφίες. Πλειοψηφίες οι οποίες προκύπτουν κατόπιν συμφωνιών κάτω από το τραπέζι, αλλά με μόνιμους στα έδρανα του Υπουργείου Οικονομικών πρώην συνεργάτες του κυρίου Σιμίτη, πρώην συνεργάτες της Goldman Sachs, πρώην συνεργάτες των διεθνών τραπεζών, και συνεχίζουν οι ίδιοι αυτοί να κάνουν και να χαράσουν την πολιτική της πατρίδος μας. Την πολιτική του εκβιασμού, των συνεχών μέτρων, της κατάργησης ιδιωτικής και της δημόσιας περιουσίας, της δίμευσης περιουσίας, της αποτυχίας των αποκρατικοποιήσεων. Ποιος παίζει και τι παιχνίδι με ποιον? Με τους Έλληνες παίζεται το παιχνίδι. Και την ίδια ώρα που όλα αυτά γίνονται, που δεν απαντάει κανείς στη Βουλή, δεν θέλω να σας απαντήσω, είπε ο κύριος Τουρνάρας, ο διορισμένος αυτός τύπος που μπήκε υπουργός των Οικονομικών, όταν το ρώτησα για το αν θα πληρωθεί την επόμενη εβδομάδα το ακούρευτο ομόλογο των κερδοσκόπων, είπε δεν θέλω να σας απαντήσω, δεν απαντώ. Δεν ήθελε, δεν γουστάρει να απαντήσει στη Βουλή των Ελλήνων, στο ναό της Δημοκρατίας. Αλλά την ίδια ώρα οι υφυπουργοί του και άλλοι υπουργοί με τον κύριο Σόρος παίρνουν μαζί δείπνο. Τι λέτε με τον κύριο Σόρος? Τι λέτε με τον κύριο Σόρος? Πόσα κέρδισε ο κύριος Σόρος το βράδυ του G20 που ο κύριος Παπανδρέου πήγε στις Κάνες? Ποιοι πόνταραν στα CDS για την πτώχευση της Ελλάδος? Τι δουλειά έχει ο Πόλσον να αγοράζει στην Ελλάδα όταν αυτός πόνταρε την πτώχευση της χώρας? Η απάντηση του Υπουργού επί των Εξωτερικών της Ελλάδος ουσιαστικά είναι πρώτον η ανατροπή της απόφασης του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών του 1992. Η ανατροπή της απόφασης της Λισαβόνας των αρχηγών κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ανατροπή της επίσημης θέσης του σημερινού Πρωθυπουργού, ο οποίος έριξε την κυβέρνηση για την μη χρήση του όρου Μακεδονία. Ό,τι καταλαβαίνω, η θέση λοιπόν της κυβέρνησης του Αντώνη Σαμαρά είναι η παραχώρηση του όρου Μακεδονία με γεωγραφικό προσδιορισμό. Είναι η πρώτη φορά που λέγεται στην Ολομέλεια της Βουλής. Είμαστε πιστοί στις αξίες μας, τα ιδανικά μας, το όραμά μας. Είμαστε μια χώρα με πλούτο, γης, ένας δημιουργικός λαός που έχει πολιτισμό, ιστορία, αλλά και πάνω απ' όλα έχει γενναιότητα ψυχής. Με όλα αυτά, στη σκέψη αλλά και περισσότερο στην καρδιά μου, θέλω να καλέσω όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες, απ' άκρη σ' άκρη αυτής της πολύτιμης γης, να μην συνεχίσουμε να κάνουμε τα ίδια λάθη. Να ενωθούμε και να αποφασίσουμε μαζί για το μέλλον της πατρίδας μας, για το μέλλον των γενιών που έρχονται. Είμαστε Έλληνες! 25 Μαΐου ψηφίζουμε υπεύθυνα για την Ελλάδα. Ανεξάρτητοι Έλληνες και Ευρωπαϊκό Αντιμνημονιακό Μέτωπο. Πανελλήνιο Άρμα Πολιτών, Πυρίκαυστος Ελλάδα, Ελληνικό Κίνημα Άμεσης Δημοκρατίας.